Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω την ιδανική διατροφή για τα άτομα που θέλουν να προστατευτούν από τις πέτρες στη χολιδόχο κίστη. Η χολιδόχος κίστη είναι ένα μικρό όργανο που βρίσκεται κάτω από το σηκώτη και ο ρόλος του είναι να αποθηκεύει τη χολή που παράγει το σηκώτη και να την απελευθερώνει όταν είναι αναγκαία για την πέψη. Ένα από τα συχνότερα προβλήματα που μπορεί να εμφανιστούν στη χολιδόχο κίστη είναι οι πέτρες, οι χολόλιθοι. Το καλό είναι ότι η σωστή διατροφή μπορεί να μειώσει σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστούν πέτρες στη χολιδόχο κίστη. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο αν κάποιος ξέρει ότι έχει αυξημένη πιθανότητα να εμφανίσει χολόλιθους, έτσι ώστε να εφαρμόσει αλλαγές στη διατροφή του για να μειώσει την πιθανότητα να έχει πρόβλημα. Η πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος πέτρες στη χολή αυξάνεται όταν είναι άνω των 40, όταν είναι γυναίκα, όταν έχει αυξημένο βάρος, στην εγκυμοσύνη, όταν κάνει καθιστική ζωή, όταν τρώει πολλά λιπαρά και πολύ χολυστερίνη, όταν τρώει λίγες φυτικές ίνες, αν έχει συγγενή με το ίδιο πρόβλημα, όταν έχει διαβήτη ή προδιάθεση για διαβήτη. Αν χάσει απότομα κιλά, για παράδειγμα από χημικές δίαιτες, όταν λαμβάνει αντισυλληπτικά ή άλλα ορμονικά φάρμακα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, η πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος πέτρες στη χολή είναι πολύ μεγαλύτερη και όσο συσσωρεύονται οι παράγοντες, τόσο αυξάνει η πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος το πρόβλημα. Άρα, αν ισχύει για εσάς ένα ή περισσότερα από αυτά που είπα, τότε η διατροφή που μειώνει την πιθανότητα να εμφανιστούν πέτρες σας ενδιαφέρει πολύ. Το σημαντικότερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε για να προστατευτείτε από την πιθανότητα να εμφανιστούν χολόλιθοι είναι να αυξήσετε την κατανάλωση φυτικών ινών. Οι φυτικές ίνες, όπως λέει και το όνομά τους, βρίσκονται στις φυτικές τροφές. Αλλά δεν βρίσκονται σε όλες τις φυτικές τροφές στην ίδια ποσότητα. Για παράδειγμα, τα όσπρια έχουν πάρα πολλές φυτικές ίνες. Αλλά τα μεγάλα φρούτα, όπως το καρπούζι και το πεπόνι, έχουν πολύ λιγότερες. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό να αυξήσετε στη διατροφή σας την πρόληψη φυτικών ινών, κυρίως αυξάνοντας τα όσπρια και τα λαδερά. Τα δημητριακά ολικής αλέσεως μπορεί επίσης να είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, ειδικά αν είναι πραγματικά ολικής αλέσεως. Αξίζει να δείτε το βίντεο που έχω δημοσιεύσει στο παρελθόν, που εξηγώ πώς μπορείτε να καταλάβετε αν ένα προϊόν είναι ολικής αλέσεως ή όχι. Μετά τα όσπρια και τα δημητριακά ολικής αλέσεως, πολύ πλούσια σε φυτικές ίνες είναι τα λαχανικά, ειδικά τα φυλλώδη λαχανικά, δηλαδή τα λαχανικά που έχουν φύλλα, όπως το μαρούλι, το λάχανο, το σπανάκι, η ρόκα, τα χόρτα κτλ. Τα φυλλώδη λαχανικά έχουν και το σημαντικό επιπρόσθετο ότι περιέχουν πολλές αντιοξυδωτικές και αντικαρκινικές ουσίες που προσφέρουν παραπάνω προστασία στον οργανισμό. Τα φρούτα επίσης περιέχουν φυτικές ίνες, αλλά τα πιο χρήσιμα, δηλαδή αυτά που περιέχουν τις περισσότερες φυτικές ίνες, είναι τα φρούτα που είναι μικρά σε μέγεθος, δηλαδή μικρότερα σε μέγεθος από το πορτοκάλι. Όπως είπα και στους παράγοντες που προδιαθέτουν για αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης πέτρες στη χολή, μια διατροφή που είναι πλούσια σε λιπαρά και χολυστερίνη αυξάνει την πιθανότητα να εμφανιστούν πέτρες. Σε αυτή την περίπτωση, σίγουρα τα καλά λιπαρά όπως το ελαιόλαδο πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει στη διατροφή μας σε κανονικές ποσότητες, δηλαδή χωρίς ακρότητες. Αλλά θα πρέπει να προσπαθήσουμε πολύ να μειώσουμε την κατανάλωση λιπαρών και χολυστερίνης που υπάρχει στα ζωικά προϊόντα και κυρίως το κρέας. Το χειρότερο πράγμα που μπορούμε να φάμε σε αυτή την περίπτωση είναι τα επεξεργασμένα κρεατικά όπως τα λουκάνικα, το ζαμπόν και τη βραστή γαλοπούλα και όλα τα τυριά. Αυτές οι τροφές είναι ό,τι χειρότερο για όποιον βρίσκεται σε αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης χολόλιθων, γιατί δεν περιέχουν καθόλου φυτικές ίνες, ενώ από την άλλη είναι πάρα πολύ πλούσιες σε χολυστερίνη και λιπαρά. Τα λιπαρά που μπορούμε να καταναλώσουμε μέσα στη μέρα θα πρέπει να έρχονται σχεδόν αποκλειστικά από ελαιόλαδο και ω3. Τα ω3 μπορούμε να τα λάβουμε από λιναρόσπορο που μπορούμε να βάλουμε στο πρωινό μας ή στις σαλάτες, αλλά η πιο διάσημη πηγή και η πιο αξιόπιστη είναι το λίπος των ψαριών. Φροντίστε λοιπόν τουλάχιστον 1 με 2 φορές την εβδομάδα να καταναλώνετε μικρά λιπαρά ψάρια όπως σαρδέλα, γάβρο, σκουμπρί, κολλιό, σαφρίδια κτλ.
για να εξασφαλίσετε πολύ υψηλής ποιότητας ζωική πρωτεΐνη στη διατροφή σας, μαζί με τα εξαιρετικά ωφέλιμα ω3 που έχετε ανάγκη. Κάτι που επίσης μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης χολόλιθων είναι ο καφές. Φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιες ουσίες μέσα στον καφέ οι οποίες βοηθούν τη χολοδίχο κίστη να λειτουργήσει καλύτερα. Άρα ο καφές βοηθάει και το σηκώτη και την καλύτερη λειτουργία της χολοδίχου κίστης. Περνάμε τώρα σε κάποιες βιταμίνες και ιχνοστοιχεία που βοηθούν στην καλύτερη λειτουργία της σχολής και η επάρκειά τους μειώνει την πιθανότητα να εμφανιστούν χολόλιθοι. Πρώτα, το ασβέστιο. Το ασβέστιο φαίνεται ότι βοηθάει για να λειτουργεί καλύτερα η χολοδίχος κίστη. Οι πιο διάσημες τροφές που είναι πλούσιες σε ασβέστιο είναι τα γαλακτοκομικά, τα οποία αν επιλέξετε να καταναλώσετε σε σχέση με την υγεία της χολοδίχου κίστης, καλό είναι να είναι χαμηλά σε λιπαρά. Από την άλλη, μπορείτε να βρείτε πολλές φυτικές τροφές που είναι πάρα πολύ πλούσιες σε ασβέστιο και δεν περιέχουν καθόλου ζωικά λιπαρά, ενώ ταυτόχρονα είναι πολύ πλούσιες σε φυτικές ίνες που βοηθούν τη λειτουργία της χολοδίχου κίστης ακόμα περισσότερο. Έχω δημοσιεύσει στο παρελθόν ένα ολόκληρο βίντεο σχετικά με τις φυτικές τροφές που είναι πλούσιες σε ασβέστιο, όπως τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, το μπρόκολο και το πορτοκάλι. Αλλά σας συστήνω να δείτε το βίντεο που έχω κάνει για να δείτε και τις υπόλοιπες. Επίσης, η βιταμίνη C είναι εξαιρετικά σημαντική για τη σωστή λειτουργία της χολοδίχου κίστης και καλό είναι να περιλάβετε στη διατροφή σας αρκετές τροφές που είναι πλούσιες σε βιταμίνη C, όπως τα πορτοκάλια, οι πιπεριές, τα ακτινίδια, οι φράουλες, οι ντομάτες και το μπρόκολο. Εκτός από το ασβέστιο και το μαγνήσιο που είναι συμπληρωματικό του ασβεστίου, είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη σωστή λειτουργία της χολοδίχου κίστης. Τροφές πλούσιες σε μαγνήσιο είναι τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, τα πράσινα λαχανικά γενικά και σχεδόν όλες οι φυτικές τροφές σε ένα βαθμό. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τις τροφές που περιέχουν μαγνήσιο, σας προτείνω να δείτε το πολύ δημοφιλές βίντεο που έχω αναρτήσει στο παρελθόν σχετικά. Τέλος, το φυλλικό οξύ, η βιταμίνη που όπως αποκαλύπτει το όνομά της υπάρχει σε αυθονία στα φυλλώδη λαχανικά, αλλά και σε άλλα λαχανικά, είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη σωστή λειτουργία της χολοδίχου κίστης. Αν όλα αυτά σας μπέρδεψαν, θα παραθέσω μια λίστα με τροφές που πρέπει να κυνηγάτε εάν θέλετε να προστατευτείτε από τις πέτρες στη χολοδίχο κίστη. Αυτές οι τροφές είναι οι εξής: πιπεριές, ειδικά οι πράσινες, εσπεριδοειδή, όπως λεμόνια και πορτοκάλια, πράσινα φυλλώδη λαχανικά, ντομάτες, σαρδέλες, γάβρος, κολλιός, σαφρίδια και όλα τα αφρόψαρα, γιαούρτι, και εδώ εννοώ ζωντανό γιαούρτι με πέτσα, ξινόγαλα και κεφίρ, φασόλια, φακές, ρεβίθια, φάβα και όλα τα όσπρια, ξηρή καρπή, τόφου και άλλα παραδοσιακά προϊόντα σόγιας. Φυσικά, όσο και να τρώτε από αυτές τις τόσο υγιεινές τροφές, ποτέ δεν θα καταφέρετε να μειώσετε σημαντικά την πιθανότητα να εμφανίσετε πέτρες στη χολή αν δεν ρυθμίσετε το βάρος σας. Όπως είπα στην αρχή, το αυξημένο βάρος είναι ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες κινδύνου για εμφάνιση χολόλιθων και ακόμα και η καλύτερη διατροφή δεν θα σας προστατεύσει από αυτούς αν τα κιλά σας είναι αυξημένα. Πρέπει δηλαδή να φροντίσετε εκτός από καλή διατροφή και το βάρος σας να είναι φυσιολογικό. Η διατροφή που σας περιέγραψα αφορά άτομα που δεν έχουν πέτρες στη χολή και θέλουν να προστατεύσουν τον εαυτό τους από το να αποκτήσουν, ή άτομα που έχουν πέτρες στη χολή και θέλουν να μειώσουν την πιθανότητα να αποκτήσουν περισσότερες. Προφανώς αυτή η διατροφή μπορεί να μην είναι κατάλληλη για κάποιον που έχει πόνο από πέτρες στη χολιδόχο κίστη ή έχει αφαιρέσει τη χολιδόχο κίστη και βρίσκεται σε μεταγχαιρετική περίοδο. Σε εκείνη την περίοδο οι οδηγίες διατροφής είναι διαφορετικές. Εάν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.